Σαφώς. Εδώ είναι το κείμενο για το Mr. Punter Online Casino, ελαφρώς αναδιατυπωμένο στα ελληνικά, διατηρώντας την ίδια σειρά και δομή. Καλώς ήρθατε στο Blitz Casino Review. Σήμερα σας παρουσιάζουμε το νέο online καζίνο Mr. Punter. Στο Mr. Punter θα βρείτε μια μεγάλη ποικιλία από χαρακτηριστικά και προσφορές που θα σας δείξουμε αμέσως. Για όλους τους νέους χρήστες υπάρχει 100% μπόνους έως 500 ευρώ και 200 δωρεάν περιστροφές. Μπορείτε να τα επιλέξετε κάνοντας νέα εγγραφή. Απλά πληκτρολογείτε τη διεύθυνση email σας, ορίζετε έναν ασφαλή κωδικό πρόσβασης και τέλος εισάγετε τα προσωπικά σας στοιχεία όπως όνομα, χώρα και ημερομηνία γέννησης και είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε. Στις προκλήσεις μπορείτε να λάβετε μέρος σε διάφορες προκλήσεις, όπως για παράδειγμα εβδομαδιαίες προκλήσεις καζίνο ή εφάπαξ προκλήσεις μεταξύ άλλων σε παιχνίδια όπως το Sweet Bonanza ή το Sugar Rush, καθώς και να κάνετε συγκεκριμένο αριθμό περιστροφών και να πραγματοποιήσετε την πρώτη σας κατάθεση. Μπορείτε επίσης να συμμετέχετε σε τουρνουά όπου μπορείτε να παίξετε για διάφορα έπαφλα, όπως για παράδειγμα τουρνουά ζωντανού καζίνο, τουρνουά κουλοχέρης της εβδομάδας, μινιέι αγώνες ή καθημερινές ευκαιρίες κέρδους ή να λάβετε μέρος στο τουρνουά στοιχημάτων. Μπορείτε επίσης να ανακαλύψετε ένα εξαιρετικό κατάστημα στο Mr. Punter. Εδώ μπορείτε να ανταλλάξετε τα κέρδη σας με διάφορα χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα ένα συγκεκριμένο ποσό μπόνους χρημάτων ή δωρεάν περιστροφές σε μια επιλογή παιχνιδιών όπως το Money Train 2, Big Bass Bonanza, Gates of Hades, Spinanga και πολλά άλλα. Και αν επιλέξετε τον αθλητικό τομέα, μπορείτε επίσης να αγοράσετε δωρεάν περιστροφές ή να δοκιμάσετε την τύχη σας σε μια αρπάγη μπόνους. Το Mr. Punter σας προσφέρει επίσης ένα εξαιρετικό πρόγραμμα VIP που χωρίζεται σε 5 επίπεδα. Όσοι συμμετέχουν εδώ μπορούν να αποκτήσουν υψηλότερα cashbacks, υψηλότερα όρια ανάληψης, προσωπικές προσφορές, ακόμη και έναν προσωπικό VIP manager, ένα πολύ καλό μπόνους για τους παίκτες υψηλού επίπεδου. Και στις προσφορές υπάρχουν πάντα νέα πράγματα να ανακαλύψετε, όπως για παράδειγμα επιπλέον μπόνους κατάθεσης, μπόνους παραπομπής, καθώς και μπόνους cashback. Εδώ θα πρέπει να ελέγχετε τακτικά, καθώς πάντα προστίθενται νέες προσφορές. Και φυσικά θα βρείτε επίσης όλα τα αγαπημένα σας παιχνίδια στο Mr. Punter, όπως για παράδειγμα το Joker's Cashback, Gates of Olympus, Shark Time 2 και Juicy Reels, μια μεγάλη ποικιλία παιχνιδιών Big Bass, Cash of Egypt και πολλά άλλα. Και στο ζωντανό καζίνο ανακαλύπτεται μια πολύ μεγάλη ποικιλία από αίθουσες ζωντανού καζίνο. Εδώ μπορείτε να λάβετε μέρος σε παιχνίδια όπως η ρουλέτα, το blackjack και επίσης τηλεπαιχνίδια